και οι δηλώσεις είναι τελείως απαράδεκτες. Το άτομο πρέπει να παραιτηθεί τόσο από υπουργός όσο και από βουλευτής. Δεν επιτρέπεται δηλαδή να έχουμε βουλευτές, να έχουμε υπουργούς μάλιστα εδώ πέρα στην Αυστραλία να λένε ότι οι Έλληνες του Πόντου και γενικά της Ανατολίας και της Θράκης υπέστησαν γενοκτονία και να έχουμε τον υπουργό του Εθνικού Κέντρου να λέει τα αντίθετα. Είναι τελείως απαράδεκτο. Εσείς σαν ειδικός σε θέματα γενοκτονιών θα μπορούσατε να μας διαφωτίσετε στις διαφορές των όρων εθνοκάθαρση και γενοκτονία? Και οι δύο είναι νομικοί όροι πρώτα απ' όλα και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε καλά, γιατί αυτό είναι κάτι που φαίνεται από το... Είδα την συνέντευξή του στην τηλεόραση, στην ελληνική τηλεόραση και άκουσα ακριβώς τι είπε ο κύριος και δεν έχει καταλάβει και πρέπει να καταλάβουμε εμείς πολύ καλά ότι αυτοί οι όροι είναι νομικοί. Δεν είναι ούτε πολιτικοί, ούτε ιστορική, φιλοσοφική. Υπάρχει νόμος, διεθνής νόμος που καθορίζει τι είναι το καθένα. Η γενοκτονία είναι ένα σχέδιο εξόντωσης, εξαφάνισης μιας ομάδας από μια άλλη ομάδα. Στην περίπτωσή μας, το τουρκικό κράτος είτε είναι οθωμανικό στην οθωμανική του μορφή είτε στην κεμαλική του μορφή είχαν πρόγραμμα την εξαφάνιση του χριστιανικού στοιχείου, είτε αυτό ήταν ελληνικό, είτε αρμενικό, είτε ασσυριανό. Η διαφορά της γενοκτονίας τώρα με την εθνοκάθαρση είναι ότι με την εθνοκάθαρση δεν υπάρχει σχέδιο εξαφάνισης, δηλαδή δολοφονίας, μαζικής δολοφονίας, μαζικού σκοτωμού ενός πληθυσμού. Εκεί μιλάμε για τον βίαιο διωγμό από μια περιοχή σε μια άλλη, εκτός συνόρων. Αυτό που έγινε για παράδειγμα στη Ιουγκοσλαβία ήταν εθνοκάθαρση, δεν ήταν γενοκτονία. Ειδικά με τους Κωσοβάρους και μεταξύ Σέρβων και Κροατών. Το πρόγραμμά τους, το σχέδιό τους ήταν να φύγουν από κάποιες περιοχές οι μεν και να τους διώξουν οι δε. Στην περίπτωση όμως της Αρμενίας, του Πόντου, της Ιωνίας, της Ανατολικής Θράκης, έχουμε πρόγραμμα σκοτωμού, δηλαδή όποιος δεν μπορούσε να φύγει με δικά του μέσα, τον έστειλαν είτε λευκό θάνατο, είτε μέσα στα πιοκάραβα και τα βούλιαζαν μέσα στον εύξηνο πόντο. Το πρόγραμμα ήταν να σκοτώσουν όσους περισσότερους μπορούσαν για να μην έχουν προβλήματα μετά με πρόσφυγες που θέλουν να επιστρέψουν. Ένας απλός πολίτης θα μπορούσε να ρωτήσει ότι εφόσον το αποτέλεσμα είναι σχεδόν το ίδιο, ποια είναι η διαφορά μεταξύ των δύο όρων? Τι σημαίνει το να λέμε εθνοκάθαρση ή να λέμε γενοκτονία? Τι σημαίνει αυτό από άποψη νομική, από δικαιώματα ή και από ιστορικής πλευράς? Το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που καθορίζει τη διαφορά. Η διαφορά καθορίζεται από το τι έχει στο νου του ο διαπράτης, ο εγκληματίας, ο γενοκτόνος. Εάν έχει τον μαζικό σκοτωμό των θυμάτων ή αν έχει τον μαζικό διωγμό των θυμάτων. Το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Ένα κομμάτι γης, φεύγουν όλα τα στοιχεία, τα πληθυσμιακά στοιχεία που δεν θέλει. Στην περίπτωσή μας φεύγουν όλοι οι χριστιανοί, διακδιώκονται όλοι οι χριστιανοί από την Ανατολία. Από τον χώρο που είχαν καθορίσει οι νεότουρκοι σαν τουρκικό εθνικό κράτος. Το διεθνές δίκαιο δεν μιλάει καν για αποζημιώσεις, μιλάει μόνο για το έγκλημα και τι σημαίνει αυτό το έγκλημα, ποιες πράξεις αποτελούν αυτό το έγκλημα. Για αποζημιώσεις, για αποκαταστάσεις, αυτό είναι τελείως ξεχωριστό θέμα, το οποίο δεν καλύπτεται μέχρι στιγμής από το διεθνές δίκαιο. Το ότι όταν μιλάμε για γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου και της Ανατολίας, μιλάμε για έγκλημα το οποίο γίνεται εκ μέρους ενός κράτους εναντίον ενός πληθυσμού. Είναι έγκλημα σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο και δεν μπορεί τη στιγμή που η Βουλή των Ελλήνων έχει καθορίσει κάποια πράγματα, έχει αναγνωρίσει δηλαδή τις γενοκτονίες των Αρμενίων, των Ελλήνων και οφείλει να γνωρίσει και την γενοκτονία των Ασσυρίων, δεν μπορεί ένας βουλευτής να βγαίνει είτε στην τηλεόραση είτε στο βήμα της Βουλής και να λέει τα αντίθετα. Δεν μπορούμε να το έχουμε και έτσι και γιουβέτσι.